προσωπικός μας χρόνος τρέχει σαν σε κλεψίδρα. Δεν γυρίζει πίσω. Ό,τι προσπερνάμε χάνεται για πάντα. Και ο έρωτας υποτάσσεται κι αυτός. Ο έρωτας πανταχού παρών, ως απόπειρα να βρούμε τον άλλον.
το τέρι μας, κάτω από όλες τις συνθήκες και τις περιστάσεις. Και όταν το βρούμε, φοβόμαστε μην το χάσουμε και λυπούμαστε για την άμμο που γλίστρισε από το επάνω ημισφαίριο της κλεψίδρας, για το χαμένο χρόνο που δεν ήμασταν μαζί. Πόσο λυπάμαι. Ελίτης, στο άσμα ηρωικό και πένθυμο για το χαμένο ανθιπολοχαγό της Αλβανίας, γράφει: «Τώρα χτυπάει πιο γρήγορα το όνειρο μες στο αίμα. Του κόσμου η πιο σωστή στιγμή σημαίνει ελευθερία. Έλληνες μες στα σκοτεινά δείχνουν το δρόμο.
Ελευθερία! Για σένα θα δακρύσει από χαρά ο ήλιος. Του κόσμου η πιο σωστή στιγμή σημαίνει. Μακριά χτυπούν καμπάνες από κρίσταλα. Αύριο, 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 το Πάσχα του Θεού. Αυτήν την πιο σωστή στιγμή του κόσμου πυροδότησε ο φασίστας Μουσολίνι, ο φαντασμένος, με την εισβολή στην Ελλάδα. Και ντύθηκε για την περίσταση αναλόγως. Βάζει ο Ντούτσε τη στολή του. Τα μάτια, λένε, εκτός από όργανα της όρασης, είναι ο καθρέφτης της ψυχής. Με την ταχύτητα του φωτός στέλνουν στον εγκέφαλο τις εικόνες του κόσμου που θωρούμε. Σαν αστραπή μπορεί να εξακοντήσουν ερωτικά βέλη, γυρεύοντας ανταπόκριση, που καμιά φορά διασταυρώνονται σε απειροελάχιστο χρόνο με άλλα που ορμούν προς το μέρος μας.
και συμβαίνει ο έρωτας, χωρίς πώς και γιατί. Δυο πράσινα μάτια. Οι Ιταλοί κηρύττουν τον πόλεμο στην Ελλάδα. Ο εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός έγραφε τον προηγούμενο αιώνα στο ύμνος στην ελευθερία. Μόλις είδε την ορμή σου ο ουρανός, που για τους εχθρούς στη γη τη μητρική σου έτρεφε άμφια και καρπούς, εγαλήνευσε και εχύθη καταχθόνια μια βοή και του ρίγα σου απεκρίθη πολεμόχαρη η φωνή. Εις τον ήσυχον εθέρα, τώρα αθώα δεν αντυχεί τα λαλήματα η φλογέρα, τα βελάσματα το αρνεί. Τρέχουν άρματα χιλιάδες, σαν το κύμα εις το γυαλό, αλλά οι ανδροί οι παλικαράδες δεν ψηφούν τον αριθμό. Ω 300, σηκωθείτε και ξανάλθετε σε μας. Τα παιδιά σας θέλουν να δείτε πόσο μοιάζουνε με εσάς. Με τέτοιο πνεύμα
τι τύχη μπορούσε να περιμένει τους εισβολείς. Κορόιδο Μουσουλίνη! Άνθη, ανθοδέσμοι, χρώματα, λεπτότητα, ευωδιά, άνοιξη, άνθη στον επιτάφιο του Λαζάρου, στην Ανάσταση, ανθεστήλε, η Άκηθος, η Γαρουφαλιά, το Γεσεμί στο σπίθο σου, Μαργαρίτα Μαργαρό, Γεράνη στην Τραπετσόνα, Λιοτρόπια και νυχτολούλουδα, στο Πρεβάζι, στο Πέτο, στον Κόρφο, στο Μνήμα. Άνθη πολλά. Κι όμως, λίγα λουλούδια φτάνουν για να στείλουν ένα κρυφό μήνυμα, για να δονηθούν δύο ψυχές. Λίγα λουλούδια, αν θέλεις, στείλε μου. Λίγα λουλούδια
να είναι ο Έλληνας αξιωματικός του Οδυσσέα Ελίτη, όπως τον περιγράφει στο άσμα ηρωικό και πένθυμο για τον χαμένο ανθιπολοχαγό της Αλβανίας. Ήταν γενναίο παιδί, με τα θαμπόχρυσα κουμπιά και το πιστόλι του, με τον αέρα του άντρα στην περπατεξιά και με το κράνος του γελιστερό σημάδι. Φτάσανε τόσο εύκολα μες στο μυαλό που δεν εγνώρισε κακό ποτέ του. Με τους στρατιώτες του ζερβά δεξιά και την εκδίκηση της αδικίας μπροστά του. Φωτιά στην άνομη φωτιά. Με το αίμα πάνω από τα φρύδια. Τα βουνά της Αλβανίας βροντίξανε. Ύστερα λιώσαν χιόνι να ξεπλύνουν το κορμί του, σιωπηλό ναυάγιο της αυγής. Και το στόμα του, μικρό πουλί ακελάιδιστο. Και τα χέρια του, ανοιχτές πλατείες της ερημίας. Βρόντιξαν τα βουνά της Αλβανίας. Δεν έκλαψαν, γιατί να κλάψουν. Ήταν γενναίο παιδί. Δεν ήταν ανθιπολοχαγός. Ήταν κάποιος στην παλιά γειτονιά, φτιστός ο ήλιος όταν τραγούδαγε και έπαιζε το ακορντεόν.